Και του λέω: κοίτα να δεις, τα ψάρια έχουν πρόβλημα. Και τι λες? Η δεύτερη είναι πιο καλή, για να δείτε ότι είμαστε καλοί άνθρωποι εμείς από εδώ πέρα. Λέει: ας σε συνδέσω, λέει, θα σου δώσω, λέει, τον ειδικό επί της πλεύσης. Επί της πλεύσης. Ποιος? Να θυμηθώ το όνομά του για να το Όχι, σε ποιο μαγαζί πήρες? Αυτό λέω, να μην δώσω ποιο μίλησε. Αυτό θα πούμε, τι. Για μην αρχίσουμε τα ψέματα, Θα σου δώσω, λέει, τον άνθρωπο, δεν μίλησα, δεν ξέρω αν μίλησα με τον ίδιο. Θα σου δώσω, λέει, τον άνθρωπο που ασχολείται με την πλεύση και αυτά. Μου λέει, γιατί λέει πρόβλημα το ψάρι? Λέω, έχω, λέω, πόσα κομμάτια, φεύγουν όλα, λέει, τα ψάρια. Λέω, έχω πάθει κάτι, τα ψάρια μάλλον ζέστη, τα είχατε, λέω, έξω, εσείς, οι άλλοι, και τι έγινε και μου λέει. Λέει, πού τα χρησιμοποιείς τα ψάρια αυτά? Τι σχέση έχει, στη Συρτή Βυθό. Βέβαια, λέει. Άμα βγεις, λέει, και έξω, λέει, και πεις τέτοια πράγματα, λέει, τα γελάνε. Λέω, γιατί? Αυτά είναι, λέει, για αφρού, λέει. Αυτός ήταν ο ειδικός επί της πλεύσης. Γιάννη, επί της πλεύσης. Τι να σου πω τώρα, τι έχω ακούσει, δεν θυμάμαι. Περιμένω, Γιατράκο, την κίνησή σου. Κάτσε, μετά θα λες δεν έφαγα. Δεν πρόλαβα, θα λέω. Και τώρα, περίμενε. Εγώ περιμένω να με βάλεις σε μένα πρώτο, αλλά δεν σε βλέπω, ζωηρό.